Για πες μας εσύ, πώς καταλήξαμε από κατέμ σε αυτό εδώ. Μάγκες, αγοράσαμε το πρώτο μας αυτοκίνητο. Ναι, είναι η αλήθεια. Στα 30 φεύγα μας πήραμε, δεν κατάλαβετε καλά. Όχι πήρα να έχω και οδηγούσα, δεν οδηγούσα Χριστό ρε, τίποτα. Κυριολεκτικά το πρώτο μου αμάξι. Πρωτάρις, ήταν 18άρις και τι πήραμε, για να έχουμε και την κυρία από πίσω να είναι λίγο κυριλάτη. Πήραμε ένα Hyundai i30, είμαι τέρμα ψαρωμένος, είμαι τέρμα χαρούμενος και τέρμα νευριασμένος, θα σας πω μετά για ποιο λόγο. Η αλήθεια είναι μαλάκι. Για πες Ειρήνη πώς είναι τα νεύρα μου από τις λίγες, πώς το λένε, από το λίγο καιρό που έχουμε κυκλοφορήσει με το αμάξι. Εντάξει, το παλεύουμε. Το παλεύουμε λέει. Για να σας προλάβω, ναι, δεν έχω πουλήσει κανένα μηχανάκι και την Κάτια την έχουμε και τη Σύση την έχουμε, όλα τα έχουμε. Απλά έπρεπε να πάρουμε ένα αμαξάκι για να υπάρχει. Γιατί υπάρχουν και φορές που, παράδειγμα, θέλω να κάνουμε μια μετακόμιση, να κουβαλήσουμε πράγματα. Δηλαδή, κάθε φορά ήμουνα σε φίλο, γαμπρό κτλ. Έλα, έχεις να μου δανείσεις αμάξι. Όχι να δανείσεις, έχεις να με πας. Βροχή και όλα τα λοιπά. Εντάξει, από πίσω δεν έχω να πω. Σκύλος, έχει φάει ταξίδι με βροχές κτλ. Τόσα χρόνια την κουβαλάω πάντα με μηχανή. Δεν έχω να πω, τις βάζω την κορώνα. Αλλά καλό κακό έπρεπε να έχουμε και ένα αμαξάκι. Σας πάω και βόλτα, τι άλλο θέλετε. Καταρχήν να ξεκαθαρίσω, θα δείτε πολλά λάθη, θα δείτε πολλά περίεργα στην οδήγηση. Αυτό σας το λέω πολύ απλά για να καταλάβετε ότι είμαι ειλικρινά πρωτάρης. Το δίπλωμα το πήραμε πέρυσι, όσοι έχετε δει τα παλιότερα βίντεο. Μετά τα μαθήματα που ήταν κυριολεκτικά πρώτες φορές που οδηγούσα. Χελονίτσα. Χελονίτσα. Άστα, περίμενα. Γιατί το βλέπω να γίνει τη μαλακία. Χελονίτσα, να σε πάρουμε από εδώ, γιατί σε βλέπω να την κάνεις τη χαζομάρα. Έφυγες. Κούμποσε τούρμπο! Λοιπόν, όπως σας έλεγα, είμαι όντως πρωτάρης. Αγχώνομαι από την άποψη ότι ο όγκος του αμαξιού, εγώ τώρα πάνω από 16 χρόνια που οδηγώ μηχανή, 17, κάπου εκεί πέρα τέλος πάντων, είναι αλλιώς η φάση με τη μηχανή. Δεν σε νοιάζει ο όγκος, χώρες όπως θέλεις. Οπότε στην αρχή, τον πρώτο καιρό, είχα θέμα ρε φίλε να συνηθίσω τον όγκο του αμαξιού. Ήταν αυτό ένα θέμα το οποίο μου σπαγε τα νεύρα. Αλλά εντάξει, το περάσαμε και αυτό το κομμάτι. Το λοιπόν, πώς είναι ένας πρωτάρης αμαξάκιας με χρόνια εμπειρία στη μηχανή. Πάνε τα νεύρα τα πάντα, φίλε. Χωρίς υπερβολή. Φίλε, πραγματικά τα νεύρα μου από τότε που έχω ξεκινήσει και οδηγώ μέσα στην πόλη για κάποιες δουλειές που θέλω, δεν παλεύεται. Κορόιδευα αυτούς κάποτε που πέναγα εγώ μέσα από τα αμάξια και τους πείραζα. Λέω ναι, θα πάρω αμάξι εγώ κάποτε. Ναι, ρε, σου καλέ. Τώρα θα πάρω αμάξι. Το πήρα, γεύστηκα το χάλι το μαύρο και ησύχασα. Ειδικά η κίνηση. Η κίνηση, μάγκες, με έχει τρελάνει. Δεν έχω συνηθίσει καθόλου αυτό το πράγμα που μια διαδρομή που την έχω να την κάνω 5-10 λεπτά να την κάνω σχεδόν μία ώρα. Το ειδικά με το χρόνο έχω πάθει εγκεφαλικό. Δηλαδή, εντάξει, όπως και μάγκες, ένα από τα πρώτα πράγματα που έχω τρελαθεί είναι το παρκάρισμα. Τώρα σκεφτείτε έναν άνθρωπο 17-18 χρόνια που κυκλοφορεί με τη μηχανή και το μόνο πράγμα που κάνει όταν πάει κάπου είναι να σταματάει εκεί πέρα που θέλει να σταματήσει. Θέλω να πάω καφετέρια, θέλω να πάω σε μαγαζί, θέλω να πάω οπουδήποτε, παρκάρω ακριβώς από κάτω. Τώρα πρέπει να υπολογίζω και το χρόνο που έχω να παρκάρω. Να ψάχνεις να παρκάρεις, γιατί η Αθήνα είναι ό,τι χειρότερο. Τώρα μιλάμε για την Αθήνα, έτσι. Στην επαρχία μπορεί να μην έχει καθόλου θέμα το παρκάρισμα, να υπάρχει παντού να παρκάρεις. Αλλά μάγκες, στην Αθήνα δεν παλεύεται. Εντάξει να βρεις σε 5-10 λεπτά. Τώρα να είναι η φάση που παρκάρεις και ψάχνεις 40 λεπτά, εγκεφαλικό. Μπορεί να γκρινιάζω τώρα να σας λέω τώρα τις πρώτες μου εντυπώσεις από τότε που πήγα και πήρα μηχανή, που πήρα αμάξι. Έχει και τα θετικά του βέβαια. Τα θετικά του τώρα ποια είναι να μου πεις. Ό,τι πρέπει, άμα είναι βροχή και τα λοιπά, άμα πρέπει να πας κάπου είναι ό,τι καλύτερο, δεν σε νοιάζει τίποτα. Και το ότι κουβαλάς τα πάντα. Δηλαδή πλέον θέλω να πάρω ανταλλακτικά, θέλω να κουβαλήσω. Δεν με νοιάζει τίποτα. Θα μιλήσουμε για το θέμα της ασφάλειας. Το θέμα της ασφάλειας είναι μεγάλο κεφάλαιο, άστο. Εντάξει. Προφανώς και το αμάξι είναι πιο ασφαλές, αλλά όλα μετράνε εδώ. Εδώ μετράνε όλα. Ό,τι και να οδηγείς, ό,τι και να έχεις κάτω από τα πόδια σου. Τώρα, εγώ τι θεωρείται αυτό, εγώ είμαι μέσα τώρα. Τι οδηγείς, πατίνι, ποδήλατο, μηχανή, αμάξι. Να πω ότι έχω παρατηρήσει πόσο μαλακισμένα οδηγούμε εμείς. Υπάρχουν περιπτώσεις, πράγματα που κάνα και εγώ και τα βλέπω από τη μεριά του οδηγού. Και λέω, είμαστε λίγο μαλάκες ώρες. Είμαι κι εγώ κάφρος, κάγκουρας, άστο, αλλά υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που ναι, ρε φίλε.
είμαστε καθάρματα. Καλά. Το άγχος μου, μάγκες, όταν πήγαινα να παρκάρω. Εντάξει, να πάω να παρκάρω. Δεν ήταν το θέμα να παρκάρω. Το θέμα μου, το άγχος το μεγάλο, που ήταν σε φάση ίδρωνα, ρε, γινόμουν μουσκεμα, ήτανε όταν έπρεπε να παρκάρω και από πίσω μου υπήρχε ουρά από αμάξια. Και να αγχώνομαι και να κάνω βλακίες, που είναι πράγμα που ένα παρκάρισμα που το κάνει σε 1 λεπτό και εμένα μου παίρνει 5 λεπτά. Να ακούω και τις κόρνες, να νιώθω και την πίεση, να γίνομαι μουσκεμα. Εντάξει, 3-4 φορές μετά τους γράφεις τα τέτοια σου, παρκάρεις και τελειώνεις. Τώρα εγώ θα σε ρωτήσω το εξής. Αμάξι ή αυτοκίνητο? Αμάξι ή αυτοκίνητο? Αμάξι ή αυτοκίνητο? Τι είπα ρε μαλάκα? Αμάξι αυτοκίνητο. Ναι, γιατί γαμάω έτσι. Αμάξι μηχανή. Εδώ σε θέλω τώρα, κυρία μου, που ζούσες τόσα χρόνια, μου ήσουνα με μηχανές, καγκουριές, γκάζια, τσαου κτλ. Και τώρα έχουμε το πρώτο μας αμαξάκι. Τι προτιμάς? Και τα δύο έχουν χάρη. Και τα δύο. Ανάλογα. Ένα πράγμα πάντως που πρέπει να της βγάλω το καπέλο. Κάνα μια ερώτηση, ρε. Σου λέω, αγάπη, τώρα που πήραμε αμάξι, τη μεγάλη μηχανή ας τη δώσω. Θα έχω μόνο το μικρό για να κάνω εγώ τις καγκουριές μου, το παιχνίδι μου και να κινούμε. Έτσι κι αλλιώς με τη μεγάλη μηχανή, άμα θέλουμε να πάμε κάπου μακριά, θα συνηθίσει και εσένα ο πισινός σου, θα θες μόνο το αμάξι. Και με κοίταξε με ένα δολοφονικό βλέμμα. Άστο, ρε, άστο. Και λέω, δόξα τω Θεώ, Παναγία μου. Καλά, ούτε εγώ μπορώ, μάγκες, ειλικρινά. Δεν την παλεύω. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα που θα πω. Που έχει μαλάκα τρομερή εντύπωση, είναι ότι με το αμάξι ξαναέδινα σημασία μεγάλη στα. Πώς το λένε, στα σήματα. Θα μου πεις και πριν το έκανες. Απλά ρε παιδί μου με τη μηχανή, θα κάνεις καμιά μαλακιούλα. Θα πηδήξεις κανένα πεζοδρόμιο. Όλο και κάτι θα κάνεις. Τώρα, μια άλλη φάση. Δεν γίνεται να κάνεις μαλακίες. Και τώρα θα πιάσουμε ένα κομμάτι που θέλω. Με τρώει ο πισινός μου να του βάλω μια οθονούλα. Έτσι, ρε παιδί μου, μια LED, έτσι ωραία οθόνη κτλ. Να γίνει και τα λοιπά, να βάζουμε και τις μουσικές μας, να είμαστε λίγο πιο ταπατούπα, ρε παιδί μου. Τώρα να πω για φωτισμούς, πολύ καγκουρίλα, καμιά ζάντα, τίποτα. Εντάξει, να ξέρετε, είμαι άσχετος, δεν έχω ιδέα πώς πηγαίνουν οικονομικά τα aftermarket για αμάξι κτλ. Α, να τι ξέχασα να πάρω, ρε αγάπη. Βάση για το κινητό. Ναι, κάνουμε το λάθος, πάμε τζάμπο. Ξέρετε τώρα τι σημαίνει να πας τζάμπο με γυναίκα, Έλα μωρέ και αυτό. Έλα μωρέ και αυτό. Πάρε και αυτό. Πάρε και εκείνο. Πάρε ένα λογαριασμό. Κλακ! Μην ξεχνιόμαστε, δεν είναι ότι πήραμε αμάξι και ξεκινάμε μόνο με αμάξια. Συνεχίζουμε κανονικά όπως είμαστε. Απλά ήταν κάτι πολύ ξεχωριστό για μένα. Σας λέω από εδώ και από εκεί συμβουλές για μηχανές κτλ. Τώρα θέλω να μου πείτε εσείς κάτω στα σχόλια για νέους οδηγούς αυτοκινήτων τι να προσέχουν. Γράψτε μου από κάτω, γιατί τώρα, χωρίς πλάκα, όντως θα βοηθήσουν, έτσι. Τι άλλο ήταν ένα που μου είχε σπάσει τα νεύρα? Τα περιστέρια. Μπράβο ρε Ειρήνη. Μάγκε. Πάρκαρα. Και έκανα το λάθος και πάρκαρα κάτω από μια, πώς το λένε, πώς λέγονται μωρέ, της ΔΕΗ. Κολόνα, το καλώδιο. Πάω την επόμενη μέρα. Το βλέπω, πιο χεσμένο δεν γίνεται. Πραγματικά όμως. Και λέω, Χριστέ μου, γιατί η κουτσουλιά δεν πρέπει να μένει, γιατί έχει κάτι τοξικές βλακίες μέσα και σου χαλάει και το χρώμα κτλ. Αλλά μαγκές, το τι τράβηξα δεν υπάρχει. Λέω, προτιμώ να παρκάρω μισή ώρα παραπάνω παρά να το βάλω κάτω από καλώδια της ΔΕΗ. Τώρα έμαθα, πάρτο. Καθάριζε μαλάκα μία ώρα. Θέλω να μου πείτε γενικά κάτω στα σχόλια πώς σας φαίνεται σαν αμάξι. Το καλό είναι αυτό το πράγμα που έκανα flex, μάγκες. Άμα είσαι κοπέλα, το πρώτο πράγμα που κάνεις flex είναι ο χώρος που έχει το αμάξι. Λέω πριν έλεγα με το τριβάλιτσο, όχι εκείνο, όχι το άλλο. Λέω τι θα χωρέσει. Τώρα είμαι σε μια φάση, πάρε και όλο το σπίτι. Πραγματικά τώρα δεν με νοιάζει. Κουβάλα και όλο στο δωμάτιο μέσα. Τι συνειδητοποίησα, ρε μάγκες. Δεν έχω σακβαγιάζ. Δεν έχω βαλίτσες κανονικές. Ούτε μία. Γιατί τόσα χρόνια τι ήμασταν με μπαγκαζιέρες, με σαμάρια. Που βέβαια η άλλη ομορφιά, ρε παιδί μου, έχει άλλη χάρη. Εγώ αυτό πάντως που έχω να πω, ωραίο το αμαξάκι. Δεν την αλλάζω τη μηχανή που να με χτυπάτε σαν χταπόδι. Λοιπόν, οπότε θέλω γενικά να μου πείτε κάτω στα σχόλια πράγματα βοηθητικά για νέο οδηγό που εμένα πιστεύω θα με βοηθήσουν αρκετά. Πείτε μου κάνα κόλπα με το παρκάρισμα να βρίσκουμε κάπου. Θα μου πεις τι κόλπο να βρεις. Όπου βρίσκεις, όπου το βρεις ανοιχτό, χώστο. Πού να είναι, πού να το βάλεις, σκάψε κάτω από τη γη. Πείτε μου για οθόνες τι να βάλω, γιατί ψάχνουμε ειλικρινά. Επίσης, γράψτε μου εάν έχετε κάποιον στην Αθήνα ο οποίος να είναι ωραίος, έμπιστος, ο οποίος να βάζει οθόνες. Θα τον χρειαστώ σίγουρα να ξέρετε. Αν έχετε κάποιο από το χώρο του αυτοκινήτου, δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Οπότε γράψτε μου κάτω στα σχόλια κάνα καλό όνομα που ξέρετε κτλ. Μπας και το αλλάξουμε, μπας και βάλουμε. Ακούω τις εντυπώσεις σας κάτω. Subscribe όσοι δεν είστε και γραμμένοι. Like και share το βίντεο γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Και αναμένω τα σχόλιά σας. Τα φιλιά μου και να προσέχετε.